Ωραία, τρέμει το χέρι μου. Ωραία, πέτσα. Βαρύ τσιγάρα αυτά. Έλα ρε μαλάκα! Αν δεν μ' αγαπάς, πες μου που το πας, τι σου έκανα. Και θα τις φας, δεν είμαι καλά. Έλα να σε δω, λίγο να χαρώ, λίγο θα θυμηθείς, γρήγορα θα φύγεις. Έλα μαλάκα, πήγαινε κάτω μία. Ρε μαλάκα. Χρήστο, έλα! Ρε φίλε, γιατί συμβαίνει αυτό? Ρε φίλε, γιατί συμβαίνει αυτό?